εκπομπής μας. Έχουμε συνδεθεί με Βαλένθια, εκεί όπου βρίσκεται ο Κύπριος οδηγός Νασκάρ Βλαδίμηρος Τζορτσής, ο οποίος ρίχνεται στη μάχη του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος αυτό το Σαββατοκύριακο. Βλαδίμηρε, καλημέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Άντρεα μου, σε εσένα και στους ακροατές σου από τη Βαλένθια της Ισπανίας. Μόλις έφτασε, σωστά. Ναι, πριν μισή ώρα. Όπου, όπως ανάφερες και εσύ, αυτόν τον Σαββατοκύριακο θα είναι ο πρώτος αγώνας της χρονιάς στην πίστα Ρικάρτο Τόρμο στη Βαλένθια. Όπου και αύριο θα βρεθώ στην πίστα, έτσι ώστε να γίνουν οι κατάλληλες προετοιμασίες και την Παρασκευή τα επίσημα δοκιμαστικά. Όπου και το Σάββατο ξεκινάνε τα χρονομετρημένα και ο πρώτος αγώνας το απόγευμα του Σάββατον και ο δεύτερος αγώνας το πρωί της Κυριακής. Μετά πώς είναι η συνέχεια, πες μας λίγο το πρόγραμμα πώς έχει Βλαδίμηρε δηλαδή, για το Ευρωπαϊκό. Ακολούθως 19 με 20 του Ιούνιου πάμε Τσεχία στην πίστα Most και ακολούθως είναι Μεγάλη Βρετανία, Γερμανία, Κροατία, Βέλγιο, Γερμανία και μετά ο τελικός Βέλγιο, στην Ιταλία. Στην Ιταλία, ναι. Αλλά νομίζω δεν έχουμε ακόμη ημερομηνίες για τον τελικό. Μπράβο. Αναμένουμε περίπου 15-16 Νοεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά ακόμη να γίνει επίσημο. Ναι. Άρα αναμένουμε. Καταρχάς, εσύ πώς νιώθεις, Βλαδίμηρε? Πώς είσαι στο κομμάτι ψυχολογίας? Νιώθω πανέτοιμος, γιατί ξεκινάει το πρωτάθλημα από μια πίστα που είχα τα καλύτερα μου αποτελέσματα πέρσι. Ναι. Όπου πέτυχα μια δεύτερη και μια τρίτη θέση τον περασμένο Δεκέμβριο. Άρα είναι, ας το πούμε, ένα motivation, ας το πούμε, για μένα να πετύχω το καλύτερο δυνατό γίνεται αυτόν τον Σαββατοκύριακο. Και νιώθω πανέτοιμος. Αναμένεται υγιόλουστος καιρός, θερμοκρασίες κοντά με αυτές της Κύπρου. Το οποίο, εντάξει, είναι θετικό. Πέρσι ήταν η πρώτη σου χρονιά που διεκδικούσες το πρωτάθλημα, σωστά? Ναι, ήταν η πρώτη μου χρονιά στο συγκεκριμένο πρωτάθλημα και γενικά με αυτοκίνητα NASCAR, καθώς τα περασμένα χρόνια ήμουν σε κατηγορίες Φόρμουλα 3 και Φόρμουλα 4. Ήταν η πρώτη μου χρονιά πέρσι, όπου καταφέραμε στο τέλος της χρονιάς να δερματίσω τέταρτος γενικής στην κατάταξη του πρωταθλήματος και δεύτερος ανάμεσα στους πρωτεμφανιζόμενους. Με τα δύο βάθρα, με τα καλύτερα αποτελέσματα, δύο βάθρα της Βαλένθιας τον περασμένο Δεκέμβριο, όπου και ξεκινάει το πρωτάθλημα αυτόν τον Σαββατοκύριακο. Άρα πιστεύω ότι σαν πρώτη μου χρονιά και με τα αποτελέσματα, πιστεύω ότι τώρα με τη δεύτερη χρονιά λογικά όλα θα πάνε πιο καλά. Η εμπειρία η περσινή, φαντάζομαι, Βλαδίμηρε, έτσι βοηθάει πάρα πολύ για το φετινή σου έτσι, δοκιμασία που έχεις μπροστά σου με το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Ακριβώς. Και επειδή είναι ένα πρωτάθλημα που υπάρχουν συνεχώς οι μάχες, ενώ από τον πρώτο γύρο μέχρι τον τελευταίο, την τελευταία στροφή, είχα μάθει πολλά πέρσι. Καθώς ήταν κάτι καινούριο για μένα, οι μάχες στην πίστα ήταν διαφορετικές από τα μονοθέσια. Στα μονοθέσια γενικά οι οδηγοί είναι πιο προσεκτικοί στις κινήσεις, ενώ εδώ μπορούν να υπάρξουν λίγα αγγίσματα μεταξύ των οδηγών. Άρα ναι, η περσίνη χρονιά μου έμαθε πολλά μέσα από τους αγώνες. Και κάποιους αγώνες, για παράδειγμα στο Βέλγιο, με τις καιρικές συνθήκες που ήταν παράξενες. Για παράδειγμα να είμαστε με στεγνά λάστιχα την ώρα που ξεκίνησε να βρέχει στην πίστα ή το αντίθετο. Εσύ σου προετοιμασμένος άρα για κάτι τέτοιο διαφορετικό, πώς το αντιμετωπίζεις εσύ όταν είναι οι καιρικές συνθήκες διαφορετικές? Σίγουρα πάντα χρησιμοποιώ όσες εμπειρίες είχα στο παρελθόν για να αντεπεξέλθω. Για παράδειγμα πριν 2 εβδομάδες ήμουν στην Ιταλία και στη Γαλλία για τα δοκιμαστικά εν ώψη της έναρξης, όπου είχαμε και υγιόλουστο καιρό, είχαμε και βρόχινες καιρικές συνθήκες και ταυτόχρονα έτυχαν και παρόμοιες καιρικές συνθήκες όπως το Βέλγιο πέρσι που έχω αναφέρει, για παράδειγμα να είμαι με στεγνά και να ξεκινάει η βροχή ή το αντίθετο. Άρα
αυτές οι εμπειρίες και οι προπονήσεις, ας το πούμε, που είχα, πιστεύω με βοήθησαν και θα με βοηθήσουν για το υπόλοιπο της χρονιάς. Ήταν δύσκολη η μετάβαση να φύγεις από μονοθέσιο, να πας σε κάτι άλλο, πώς το βίωσες? Σίγουρα ήταν δύσκολο, γιατί τα μονοθέσια είναι χαμηλά, όπως ξέρουμε, τύπου Φόρμουλα 3, Φόρμουλα 4, και είχα βρεθεί στα αυτοκίνητα Nascar, που είναι κανονικά αυτοκίνητα, με περισσότερη δύναμη όμως, 400 ύπους, έναν περίπλοκο, μπορώ να πω, κυβωτίων ταχυτήτων, ενώ τα μονοθέσια υπάρχουν τα λεγόμενα paddle shifts, πίσω από το τιμόνι οι ταχύτητες, ενώ του Nascar είναι μοχλός, τετρατάχυτο. Άρα ήταν κάτι καινούριο για μένα, για να μάθω. Αλλά αναλόγως μέσα από τα δοκιμαστικά που είχα εν ώψη της έναρξης της προηγουμένης χρονιάς και τα δοκιμαστικά τώρα που είχα εν ώψη της φετινής χρονιάς, κάθε φορά νιώθω και πιο άνετος με το αυτοκίνητο, που πιστεύω είναι κάτι πολύ θετικό και πολύ σημαντικό, ναι. Ναι. Και όπως έχω αναφέρει ξανά, το σημαντικό για φέτος είναι τα σταθερά αποτελέσματα, να πετύχω όσες πιο πολλές νίκες γίνεται, αλλά και βάθρα, έτσι ώστε θα με βοηθήσω στο τέλος της χρονιάς να είμαι ξανά ένας από τους οδηγούς που θα διεκδικώ το πρωτάθλημα. Μακάρι σου, ευχόμαστε τα καλύτερα, Βλαδιμίρε. Θέλω και να μου δώσεις ένα σχόλιο έτσι και για την παρουσία των δύο πρώην πιλότων της Φόρμουλα 1 στην ομάδα σου, που είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι, ένα σχόλιο πάνω και σε αυτό. Φέτος είμαι στην Academy Motorsports, όπου η ομάδα δημιουργήθηκε από τον Αλεσάνδρο Κάφη, πρώην οδηγό της Φόρμουλα 1, και μια Ιταλική εταιρεία. Ως αποτέλεσμα, μέσα στην ομάδα να είναι σαν οδηγός ο πρώην παγκόσμιος πρωταθλητής της Φόρμουλα 1 του 97, ο Ζακ Βιλνεύ, όπου τον έχω γνωρίσει πριν δύο εβδομάδες στην Ιταλία. Η παρουσίαση και των δύο πιστεύω είναι ότι καλύτερο μπορούσε να έχει η ομάδα. Μέσα από την εμπειρία τους θα βοηθήσουν όλους τους οδηγούς της ομάδας και ήδη βοήθησαν ασκετά πριν δύο εβδομάδες στην Ιταλία. Και μέσα από την παρουσία του Ζακ, ο οποίος είναι ένας οδηγός που διαφέρει, είναι από τους κορυφαίους, μας έχει βοηθήσει πολύ όλους τους οδηγούς πριν δύο εβδομάδες και νομίζω ότι θα μας βοηθήσει και στο υπόλοιπο της χρονιάς πολύ. Πάρα πολύ θετικό. Εσύ όταν πρώτο ξεκίναγες, Βλαδίμιρ, έτσι περίμενες ότι θα εξελιχθούν έτσι τα πράγματα, να κάνεις μια αλλαγή, να έχεις να συνεργαστείς με τέτοιους ανθρώπους, να εξελιχθείς τόσο γρήγορα, να αποκτήσεις εμπειρίες? Πώς το είχες στο μυαλό σου σε μικρότερη ηλικία? Σίγουρα δεν το περίμενα, ο λόγος γιατί είμαστε ένα μικρό νησί, άρα είναι δύσκολο γενικά για ένα Κύπριο να βγει προς τα έξω. Εντάξει, μέσα από τις επιτυχίες στον χρόνο του κάρτινγκ, αλλά και μέσα από τη Φόρμουλα 4 και Φόρμουλα 3, όσο προχωράς και όσες πιο πολλές επιτυχίες κάνεις, τόσες πιο πολλές ευκαιρίες σου δίνονται. Και πιστεύω ότι ήρθε η ώρα να γνωρίσω και τους οδηγούς, πρώην οδηγούς της Φόρμουλα 1, και με την εμπειρία τους να συνεχίσουμε δυναμικά για τη φετινή χρονιά. Φαντάζομαι λαμβάνεις και αρκετή στήριξη, Βλαδίμιρε, γενικότερα. Είσαι λίγο έτσι, είσαι μοναδικός σε αυτό που κάνεις, και είσαι σε ένα κομμάτι το οποίο επενδύεις πάρα πολύ σε αυτό, και νομίζω επενδύει και πολλοί κόσμος σε σένα και στην προσπάθεια που γίνεται. Εντάξει, όπως έχω αναφέρει, από μωρό, από 5 χρόνια που έχω ξεκινήσει, το πάλευα μαζί με την οικογένειά μου. Τυχαίνει που έχω δώσει παραδείγματα από το πρωί μέχρι το βράδυ στην πίστα της Λαρνάκας να σχερώνω αμέτρητες ώρες προπόνησης με τα go-karts.
Σίγουρα η στήριξη και η υπομονή της οικογένειας είναι πολύ σημαντική. Ακολούθως, μόλις έρθουν οι επιτυχίες, είναι σημαντικό να έχεις και τη στήριξη γενικά εταιριών ή οργανισμών, όπου και θέλω να ευχαριστήσω την Κυπριακή Φαρμακοβιομηχανία Ρεμέδικα που στέκεται δίπλα μου για ακόμη μια χρονιά φέτος. Και είναι παράδειγμα για πολλές εταιρείες και στην Κύπρο και στο εξωτερικό, γιατί δεν το βλέπουμε τόσο συχνά. Υπάρχουν ταλέντα που μπορούν να κάνουν πολλά και δεν τους δίνεται ευκαιρία λόγω του οικονομικού. Υπάρχει και το αντίθετο φυσικά, όπως σε όλα τα θύματα. Άρα έναν ταλέντο χρειάζεται και τη στήριξη να προχωρήσει. Και είναι αυτό το μήνυμα που θέλω να δώσω και στην Κύπρο, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν ταλέντα, υπάρχουν και στον χώρο του Κοκχάρτς ακόμη πολλά ταλέντα και μικροί τώρα που ξεκίνησαν, αλλά χρειάζονται τη στήριξη και την εμπιστοσύνη, έτσι ώστε να μπορέσουν να βγουν προς τα έξω. Σίγουρα είναι πάρα πολύ σημαντική στήριξη. Μακάρι να το δούμε έτσι να γίνεται και σε άλλους αθλητές, σε άλλους οδηγούς. Βλαδίμηρε, καλή επιτυχία. Πάνω απ' όλα να το απολαύσεις αυτό το ταξίδι που ξεκινάει σήμερα. Σου ευχόμαστε κάθε επιτυχία, ό,τι καλύτερο. Και θα τα ξαναπούμε και μετά το τέλος του ταξιδιού σου στη Βαλένθια. Τέλεια. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.